Κάτσε ρε μαλάκα. Μιμή! Τι έβγαλες αγόρι μου? Μπακαλιάρο. Κάτσε γιατί ο Πούστης δεν θέλει να βγει. Μπακαλιαράκι. Σκάλωσε ρε Πούστη έτσι. Στα δόντια. Κάτσε. Να γαλίσουμε φυλάκι. 2 μηνύματα και έτσι η μάνα κάθοντας για 75. Για 75. Πατσανάκι. Δες. Με πήρες τηλέφωνο αγόρι. Που τη δείχνει είναι 75 γραμμάτια. Το ξέρω. Σκοτεινός. Πού είναι η πένσα ρε παιδιά. Τι θα γίνει με αυτή την πένσα ρε. Παρήχασαμε την πένσα.